Ανοιχτά είναι, πέρασε. Μην αφήνεις την πόρτα ανοιχτή. Μπορεί να πει οποιοσδήποτε. Τι θέλεις εσύ εδώ? Νομίζω ότι το ξέχασα. Χρόνια πολλά. Αν δεν φύγεις αμέσως, θα φωνάξω την αστυνομία. Φώναξε την. Θέλω να τους πω για κάτι τύπους που με πλάκωσαν τις προάλλες. Ο Βασίλης. Έρχεται ο Βασίλης, πρέπει να φύγεις. Εννοείς κάτι θα το πείνα. Όχι πολύ πάγο όμως. Δεν καταλαβαίνεις, δεν πρέπει να σε δει εδώ. Θα νομίζω ότι τον κοροϊδεύω, θα μ' αφήσει. Θεέ μου, γιατί σε μένα? Καταλαβαίνω πώς νιώθεις, μωρό μου. Κι εγώ όταν έχω γενέθλια είμαι δέξατος. Ωστόσο, έγραφε το περιοδικό ήταν αλήθεια, Όχι, ψέματα. Δεν ξέρω αυτόν τον άντρα. Αχ, νόμιζα ότι θα ήμασταν τα δυο μας απόψε. Δεν πειράζει. Γιάννης. Αραβωνιαστικός της Μαρίας, χάρηκα. Μα είναι εξωφρενικό. Απ' τη μια μου λες ότι είναι ψέματα και την άλλη το βρίσκω στο σπίτι σου. Για μισό λεπτό. Αγάπη μου, ποιος είναι ο κύριος? Ποιος είμαι? Τα έχουμε ένα χρόνο τώρα. Τι? Έχει σχέση με αυτόν τον άντρα και το μαθαίνω τώρα? Λίγες μέρες πριν από το γάμο μας? Και εγώ τώρα το μάθα. Το ξέρω, φίλε μου, δεν φταίς εσύ. Αυτή η πρόστιχη. Να και ο Αραβώνας. Δεν γεννήθηκε ακόμα η γυναίκα που θα με δουλέψει και θα την γλιτώσει. Ούτε εμένα. Να, μάτσο οι γυναίκες. Φεύγω. Κι εγώ. Κατάλαβες. Θα κοροϊδέψει αυτή εμένα. Εγώ την έκανα αυτό που είναι σήμερα. Δεν το ξέρω. Πριν με γνωρίσει τι ήτανε? Ένα τίποτα. Εγώ τη σύστησα σε κόσμο, την προώθησα. Εγώ την έκανα διάσημη. Ξύπνα. Ήρθα να πάρω αυτό που μου ανήκει. Κάθε φορά που έρχεσαι είσαι χειρότερος. Δεν φταίω εγώ. Εσύ φταίς και αυτά που κάνεις. Και τώρα? Τώρα θα σου πάρω την ψυχή και θα καείς την κόλαση. Θεέ μου, είμαι καταραμένος. Και είναι μονάχα η αρχή. Τα χρειάστηκα, όπως λένε. Αν και στην πραγματικότητα δεν χρειαζόμουν αυτό για να καταλάβω ότι η επιτυχία μου στην όλη ιστορία δεν σημαίνει τίποτα τελικά. Σαν να μην έγινε ποτέ, λοιπόν. Όσοι περίμεναν κάτι από εμένα, απλώς περιμένουν ακόμη. Εγώ ξανά άρχισα το γράψιμο και μην νομίζετε ότι γράφω τίποτα χαζομάρες σαν την πραγματικότητα που μόλις σας διηγήθηκα. Just land